Καλησπέρα, παιδιά. Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα ακόμα επεισόδιο των Ινκόμικος. Σήμερα συνεχίζουμε τη σειρά μας εκμάθησης και πώς μπορούμε να στήσουμε τα καλάμια μας για το ψάρεμά μας και σήμερα θα ασχοληθούμε με το spinning. Λοιπόν, όπως είπαμε, θα δείξουμε πώς θα στήσουμε ένα καλάμι spinning από την αρχή. Θα σας εξηγήσουμε τα πάντα που θα χρειαστείτε για το ψάρεμά σας. Θα κάνουμε και κόμπους, θα δείξουμε και τα καλάμια και αυτά που χρησιμοποιούμε και εμείς για να γίνει όσο πιο κατανοητό γίνεται το βίντεο και ακόμα για ψαράδες που δεν έχουν ασχοληθεί με το ψάρεμα για να ξεκινήσουν να ασχοληθούν. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα ξεκινήσουμε για αρχή με το καλάμι μας. Θα πάρετε μία γκλίτσα, θα την τριμάρετε στο τέλος έτσι ώστε να έχετε μεγαλύτερες πιθανότητες να πετύχετε ψάρι. Πλάκα κάνω. Πάρε Μιχάλη και πάμε τώρα. Θα χρειαστούμε το καλάμι μας. Λοιπόν, το συγκεκριμένο καλάμι είναι ένα πάρα πολύ καλό καλάμι. Το χρησιμοποιούμε εμείς περίπου 1,5 χρόνο και είναι το RZ της Daiwa Lure 1456 γραμμάρια. Είναι δύσπαστο όπως βλέπετε. Σχετικά μικρό καλάμι, το ύψος του είναι περίπου στα 2,70 με μεγάλη ελαστικότητα. Είναι πάρα πολύ καλό σε απόδοση και σε ψαρευτική ικανότητα και έχει και μεγάλη αντοχή σαν καλάμι. Οπότε, το καλάμι μας first. Δεύτερο και βασικό που θα χρειαστούμε είναι ένα μηχανάκι. Το συγκεκριμένο μηχανάκι που έχουμε είναι το Ninja LT4000 και αυτό της Daiwa. Πολύ καλό μηχανάκι αυτό, αξιόπιστο. Μας έχει δώσει ψαράκια. Το ίδιο και αυτό το έχουμε περίπου 1,5 χρόνο. Οπότε μπορούμε να σας πούμε με σχετική σιγουριά ότι είναι αξιόπιστο. Μέσα, όπως βλέπετε, έχουμε περασμένο το νήμα μας που είναι P1,2. Το επόμενο που θα χρειαστούμε είναι το leader μας, το παραμαλάκι μας, η μπετονιά μας με λίγα λόγια. Λοιπόν, που είναι τη Sasami Fluorocarbon 33 mm. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνουμε, στείλουμε ένα καλάμι για αρχή 1456 γραμμάρια με P1,2 νήμα και μπετονιά 0,33 mm. Που είναι ένας πολύ καλός συνδυασμός για να βγάλετε είτε μικρά είτε και ακόμα μεγαλύτερα ψάρια. Της τάξης των 2-3 κιλών πιστεύω τα καταφέρνει πολύ καλά το σημείο καλάμι. Έχουμε βγάλει και χελώνα με αυτό το καλάμι, άμα θέλετε να τσεκάρετε αυτό το βίντεο, και έχει αντέξει. Χελώνα ήταν περίπου 20 κιλά, παιδιά. No sponsor, έτσι. Το βίντεο είναι τι χρησιμοποιούμε εμείς. Οπότε δεν υπάρχει κάποιο sponsor και αυτά. Είναι αλήθεια αυτά που σας λέμε. Όποιος ενδιαφέρεται και για sponsorship, παιδιά, πείτε μας εμάς. Άμα μας αρέσουν τα καλάμια, θα τα δείξουμε στον κόσμο. Αλλιώς δεν δείχνουμε κάτι που δεν χρησιμοποιούμε ή δεν μας αρέσει. Επόμενο βήμα. Εννοείται πως θα χρειαστούμε και το πενσάκι μας, που είναι ό,τι πρέπει και για spinning και για short jigging. Θα χρειαστούμε τα ψαράκια μας από ψαράκια. Τι χρησιμοποιούμε? Από τεχνητά δολώματα. Προτείνουμε για αρχή, για έναν αρχάριο, να χρησιμοποιεί τα συγκεκριμένα αυτά δολώματα. Λέγονται minnow. Και γιατί λέγονται minnow? Γιατί έχουν το χαρακτηριστική γλωσσίτσα αυτή εδώ μπροστά που βλέπετε. Αυτό τι κάνει? Ουσιαστικά διευκολύνει στην ανάκτηση του ψαρέματος μας. Οπότε είναι λίγο πιο εύκολο για έναν αρχάριο να τα δουλέψει και να βρει την τεχνική λίγο πιο εύκολα και να έχει σίγουρα και κάποια πιθανή σύλληψη, έτσι. Το οποίο αυτό το συγκεκριμένο είναι στα 23 γραμμάρια, το οποίο έχει 3 αλλαγές, όπως βλέπετε τα αγκίστρια του, ένα στην ουρά, ένα στη μέση και ένα κοντά στο κεφάλι, και αυτό αυξάνει τις πιθανότητες σε ένα χτύπημα, σε ένα strike του ψαριού να πιαστεί. Λοιπόν, πρώτο και βασικό, minnow. Δεύτερο τεχνητό είναι τα top water. Αυτά, όπως βλέπετε, χαρακτηριστικά δεν έχουν γλώσσα μπροστά στο κεφάλι τους, αλλά και αυτά είναι λίγο διαφορετικά στην τεχνική τους και λίγο πιο μεγάλη δυσκολία στον τρόπο που θα τα δουλέψεις, με μεγάλη επιτυχία και αυτά. Έχουμε τους πλάνους μας. Ο συγκεκριμένος είναι 20 γραμμάρια πλανάκι. Του βάζετε και 2 αγκιστράκια μπροστά μικρά στο κεφάλι τους και αυτά ουσιαστικά δουλεύουν πάτο, ενώ τα προηγούμενα που είπαμε, τα minnow και τα top water, είναι επιφανείας. Κι άλλο ένα top water, αλλιώς οπεράκι, όπως το λέμε ψαρευτικά, επιφανείας και αυτό ψαράκι, πάρα πολύ δυνατό, αναστατώνει το βυθό και νευριάζει τα ψαράκια μας και τους κινεί την περιέργεια να τα κυνηγήσουν. Εδώ, κοιτάξτε εδώ ένα κολπάκι. Για να τα βάζετε μέσα και σε τίνα σας, καλό είναι να τα πιάνετε με ένα λαστιχάκι τις αλλαγές, διότι μπερδεύονται μεταξύ τους. Άμα είναι πάρα πολλά ψαράκια, θέλω να αποφύγουμε όταν πάμε να πάρουμε ένα ψαράκι να μπερδευόμαστε ή να γίνει κάποιο ατύχημα, το οτιδήποτε. Οπότε βάζετε εδώ ένα λαστιχάκι εδώ μπροστά για να αποφύγουμε όλα τα προηγούμενα που είπαμε.
Και σίγουρα θα χρειαστούμε και μία μικρή παράμανα για να συνδέσουμε το leader μας, την πετονιά μας δηλαδή, μαζί με το ψαράκι. Και ουσιαστικά η παραμάνα βοηθάει πάρα πολύ στο ώστε να την ανοίγουμε και να βγάζουμε και να βάζουμε τα ψαράκια μας μόνο. Οπότε αυτός είναι ο εξοπλισμός που θα χρειαστείτε για το spinning σας. Δεν είναι αναγκαίο να πάρετε ακριβώς αυτά τα πράγματα που έχουμε εμείς. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα στην αγορά και αναλώσιμα και εξοπλισμοί που μπορείτε να προμηθευτείτε. Και τώρα πάμε στο επόμενο κομμάτι του βίντεο, εξίσου σημαντικό και αυτό, που είναι η κόμπη. Λοιπόν παιδιά, εδώ έχουμε την πετονιά μας, το leader μας, και εδώ έχουμε το νήμα μας, το οποίο είναι συνδεδεμένο με το μηχανάκι μας. Εμείς τώρα χρησιμοποιούμε μεγαλύτερες διαμέτρους για το βίντεο. Εσείς κανονικά θα χρησιμοποιήσετε αυτά που είπαμε προλίγου. Και τι κάνουμε τώρα? Λοιπόν, ο συγκεκριμένος κόμπος λέγεται All Bright και είναι πολύ ανθεκτικός. Και τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε την πετονιά μας, κάνουμε ένα ημικύκλιο, αφήνουμε όσο μπορούμε μεγαλύτερο, αυτό να εξέχει, και παίρνουμε το νήμα μας και το περνάμε από κάτω προς τα πάνω και αφήνουμε περίπου γύρω στα 10 με 15 εκατοστά να περισσεύει για να μπορούμε να το δουλέψουμε εύκολα. Και ξεκινάμε τώρα από πάνω προς τα κάτω να το κάνουμε σπήρες. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4. Ωραία. Οι σπήρες που θα χρειαστούμε για την πρώτη φάση είναι 4 με 8. Εμείς θα το κάνουμε λίγο πιο σύντομο, θα δείξουμε με 4 σπήρες. Μπορείτε και εσείς να κάνετε από 4 έως 8 όσες θέλετε. Και τώρα ξεκινάμε να πηγαίνουμε από εκεί που σταματήσαμε προς τα πίσω με την αντίθετη φορά. Δηλαδή 1, και όσο μπορούμε να πατάμε ανάμεσα, όπως βλέπετε εδώ πέρα, ανάμεσα από το νήμα, να μην καβαλήσει. Δεν είναι αναγκαίο, αλλά είναι καλό να υπάρχει. 2, 3, 4. Και τώρα, έτσι πως έχει τελειώσει ο κόμπος, θα βάλουμε το νήμα που εξέχει, όπως βλέπετε εδώ, και θα το περάσουμε από τη φορά που έρχεται το νήμα. Δηλαδή έρχεται και μπαίνει από κάτω, άρα εμείς θα το βάλουμε να περάσει από πάνω προς τα κάτω. Οπότε να έχει εδώ πέρα την ίδια φορά, όπως βλέπετε. Και είναι κάπως έτσι ο κόμπος. Τώρα τι κάνουμε? Πιάνουμε και τα 4 σημεία και αρχίζουμε και σφίγγουμε. Σιγά σιγά, και αυτό έρχεται και δένει. Ωραία. Και έτσι πως τεντώνουμε και τα μεγάλα όσο μπορούμε. Παίρνουμε και τα υπόλοιπα που εξέχουν, τεντώνουμε και αυτά. Με αυτό μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και λίγο πενισάκια αντί για τα χέρια, για να σφίξει πάρα πολύ καλά ο κόμπος όσο γίνεται. Μαζεύουμε και λίγο τις σπήρες εδώ και αυτός είναι ο κόμπος μας, All Bright. Όσες σπήρες κάνουμε στο ανέβασμα θα κάνουμε και στο κατέβασμα. 4 με 8 είναι το περιθώριο που μπορούμε να δουλέψουμε. Εδώ τώρα συγκεκριμένα έχουμε κάνει 4. Όσο περισσότερες τόσο το καλύτερο. Και τώρα είμαστε στο τελευταίο στάδιο. Έχει γίνει ο κόμπος μας, η ένωσή μας δηλαδή της μάνας με το leader μας, και παίρνουμε την άκρη και κόβουμε περίπου στο 1 εκατοστό και το νήμα. Κάπως έτσι δείχνει ο κόμπος μας. Λοιπόν, τελειώσαμε με τον πρώτο κόμπο μας, με την ένωση,
Και πάμε στο δεύτερο κόμπο, οι οποίοι είναι 2 κόμποι, όπως καταλαβαίνετε, στο spinning. Και ο δεύτερος κόμπος είναι της μπετονιάς, εφόσον έχει γίνει η ένωση με το νήμα μας, με την παραμάνα μας. Εμείς αυτή τη στιγμή θα το δείξουμε στο τεχνητό μας, στο Minnow. Κανονικά αυτός ο κόμπος είναι να γίνει στην παραμάνα μας, έτσι. Και μετά απλά στην παραμάνα την ανοίγετε και την περνάτε από αυτό το πέρα το σημείο του τεχνητού. Απλά για να φανεί λίγο καλύτερα το δείχνουμε εμείς εδώ. Υπάρχουν πολλοί κόμποι που μπορούμε να κάνουμε και αξιόπιστοι για αυτή την ένωση, όπως ο Duncan, ο Pennell, ο TN που χρησιμοποιούμε και στο short jigging. Εμείς προτιμάμε να κάνουμε το DN, οπότε πάμε να το δείξουμε. Περνάμε μία φορά τον κρίκο από μέσα. Τραβάμε να πάρουμε γύρω στα 15 εκατοστά περιθώριο για να μπορούμε να δουλέψουμε εύκολα το γκόμπο μας. Και όπως είμαστε ξαναπερνάμε άλλη μία φορούλα από κάτω. Τραβάμε. Και ερχόμαστε σε αυτή τη μορφή. Αφήνουμε ένα μικρό ημικύκλιο να υπάρχει εδώ πέρα όπως βλέπετε. Και παίρνουμε την μπετονιά μας, την περνάμε από κάτω και από μέσα από τους 2 κύκλους. Οπότε και το περνάμε 2 φορές. Μία και άλλη μία 2. Σε αυτή τη φάση έχουμε φτάσει εδώ. Δεν μας πειράζει πως έχουν κάτσει, γιατί στο σφίξιμο θα βγει έτσι όπως πρέπει να βγει. Και τι κάνουμε τώρα? Πάμε εδώ πέρα σε αυτό το σημείο να σαλιώσουμε για να μην μας κάνει κάποια τσάκιση η μπετονιά και μετά σφίγγουμε. Κρατάμε όλα τα μέρη και αρχίζουμε και σφίγγουμε. Σφίγγουμε από εδώ και σφίγγουμε και από εδώ. Όσο πιο καλά μπορούμε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και δοντάκι. Πολύ σημαντικό την μπετονιά μας για να μην τζακίσει. Άμα θέλουμε να τραβήξουμε και να σφίξουμε, μπορούμε να κάνουμε ένα κύκλο μέσα από τα χέρια μας, έτσι, και να τραβήξουμε, έτσι ώστε να αποφεύγουμε την τζάκιση της μπετονιάς. Η αρχή του κόμπου δείχνει κάπως έτσι. Και τώρα ξεκινάμε να κάνουμε τις τσακιστές, οι οποίες είναι μία από κάτω προς τα πάνω, σφίγγουμε, και μία από την άλλη μεριά. Εδώ. Και σφίγγουμε. Συνεχίζουμε. Καλό είναι να το κάνετε, είπαμε, μία από την πάνω μεριά. Τσακ. Σφίγγουμε. Εγώ συνήθως το κάνω με το δόντι, τώρα για το βίντεο το δείχνουμε λίγο από εδώ και μία από την πάνω μεριά. Αυτό καλό είναι να το κάνετε γύρω στις 10 φορές περίπου. Θα βάλω και λίγο δοντάκι. Καλό είναι και λίγο να σαλιώνετε. Και να μην σαλιώνετε δεν πειράζει. Οπότε όποτε φτάνουμε σε αυτό το σημείο, δοντάκι. Και από την κάτω μεριά. Λοιπόν, θα σταματήσω να βάζω δόντι. Γιατί όπως ξέρετε πονάει. Όχι, πλάκα. Μπορώ. Βάζω δόντι για να το βλέπετε και εσείς πιο καλά. Προσπαθήσω να το σφίξω όσο πιο καλά μπορώ, έτσι. Το κάνουμε άλλες 2 φορούλες. Μία. Και μία τελευταία. Μην ξεχνάτε, έτσι, μία από την πάνω μεριά, μία από την κάτω. Μία από την πάνω, μία από την κάτω. Και να το έχετε τεντωμένο για να μην καβαλάει. Έτσι, όσο μπορείτε. Και κάπου εδώ ο κόμπος μας δείχνει κάπως έτσι, παιδιά. Τώρα εμείς έχουμε κάνει 8 σπήρες. Ωραία. Όσο πιο καλά μπορούμε να το δείξουμε. Σφίγγετε όσο πιο καλά μπορείτε. Και παίρνουμε πάλι το ψαλιδάκι μας και κόβουμε την περισσευόμενη μπετονιά μας. Αφήνουμε περίπου 1 εκατοστό εδώ
έτσι ώστε άμα γίνει κάποιο δυνατό τράβηγμα, κοιτάξτε, όσο και να τραβάμε, βάζω δύναμη, θα μου κοπεί το χέρι, δεν κόβει. Και κάπου εδώ κάναμε τον κόμπο μας. Όπως ξαναείπαμε, έτσι, δεν θα γίνει ο κόμπος πάνω στο ψαράκι, γιατί για να αλλάζουμε κάθε φορά το ψαράκι θα πρέπει να κάνουμε τον ίδιο κόμπο, οπότε θα χάνουμε 5 λεπτά συνέχεια. Θα βάλουμε την παραμάνα μας και με την παραμάνα θα ενώνουμε το κρικάκι από το τεχνητό μας. Show in Comigos. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Δείξαμε τον εξοπλισμό που θα χρειαστούμε για το spinning, τα αναλώσιμα που θα χρειαστούμε, τι κόμπους κάνουμε, από την αρχή δηλαδή μέχρι το τέλος. Οπότε πιστεύουμε ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ για έναν που θέλει να ξεκινήσει το ψάρεμα ή για έναν που ήδη το ξέρει να δει κάποια έξτρα που θέλει να μάθει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχετε μείνει και παρακολουθείτε το βίντεό μας. Είναι διαθέσιμα και τα μπλουζάκια μας. Μπορείτε να μας στείλετε στο DM άμα θέλετε να τα προμηθευτείτε, πάρα πολύ καλή τιμή οικονομική και πολύ καλές μπλούζες αθλητικές. Άσπρο βεβαίως για τον ήλιο, γιατί έχουμε καλοκαίρι και λιώνουμε από τη ζέστη. Βλέπετε τα βίντεό μας, πατήστε το subscribe, πάστε το subscribe παιδιά, θα μας βοηθάτε πάρα πολύ να ανεβούμε και να έχουμε και την κατάλληλη αλληλεπίδραση, να μπορούμε να στηρίζουμε και να κάνουμε και τα βίντεό μας και να βοηθάμε και εσάς και εμάς όσο μπορούμε περισσότερο. Μείνετε συντονισμένοι στα βίντεό μας, έρχονται και άλλα τρελά βίντεο, έρχονται και live με Q&A και κάποια άλλα πραγματάκια που θα δείξουμε μέχρι το τέλος στη σεζόν μας. Καλές θάλασσες, να αγαπάτε τα χόμπι σας, να πηγαίνετε όσο πιο συχνά μπορείτε, γιατί το ψάρεμα δυστυχώς ή ευτυχώς θέλει τριβή. Δεν γίνεται με ένα ψάρεμα ξαφνικά να βγάλουμε ψάρια. Ναι, υπάρχει τύχη του μπροντάρι, αλλά μόνο για την πρώτη φορά. Και αν. Οπότε, μείνετε συντονισμένοι μαζί με όλη την παρέα των Comigos. Σας δίνουμε την αγάπη μας. Καλή συνέχεια.